Guys, είμαι η Ελίζαβετ και τώρα, επειδή θα πάμε μετά να πάμε squishies, πρέπει να διώσω αυτό. Γιατί θα το βάλω εδώ. Και πάμε στην αδερφή μου να δούμε τι έχει. Από τα squishies. Όπα, εδώ έχει πάρα πολλά νερά, μετά να σκουπίσεις τα νερά, Να τα σκουπίσω τι, αφού φεύγουν από εκεί. Κατά λάθος έριξα τον κουβά. Look. Πού είναι τα τάμπα? Όλα εδώ μέσα. Δείξτε τα. Να το δω. Να Να το φτιάξει πάντα τα squishies. Φέρε εδώ. Να τα δείξω. Πρώτα. Αυτά. Μετά θα κάνουμε πατινά για το squishy. Μετά έχουμε αυτό. Και αυτά, όλα αυτά που θα σας δείξουμε είναι από το 1 ευρώ. Αυτά. Δώστο. Πάρτο. Αυτό. Δώστο. Και τελευταίο. Αυτό. Άμα το έδειξα. Φέρτο. Δεν το έδειξα. Oh my gosh. Oh my god. Ναι, τώρα Για μίσα παντού νερά. θα σας σκοτώσει η μαμά, αλλά δεν πειράζει. Πέφτουν από εκεί, δεν με σκοτώνει. Το έχω ξαναδεί. Πάω να τα διάσω εγώ. Έλα. Πάμε. Πάμε παρέα. Έλα παρέα. Έλα παρέα. Το άδειασα. Και πάνω από την Λίντα να μου δώσει ήδη αυτά που έχει φτιάξει. Αλλά εδώ πρέπει να τα τακτοποιήσω κάπου. Γιατί θα με μαλώσει ο μπαμπά μου, άμα τα δει έτσι χάλια. Δήμητρα, ετοίμασέ τα να μου τα φέρεις. Τα τάμπα squeezies. Να τα βάλω στο σιρτάρι. Αυτά είναι τα καλύτερα, τα έχω λατρέψει, είναι τέλεια. Είναι κίτρινο μήλο, είναι chips, είναι χωρίς συντηρητικά και χωρίς προσθήκη ζάχαρη, ούτε αλάτι. Αλλά δεν μ' άρεσαν τόσο, μπορείς να το βάλεις στα δημητριακά με το γάλα, να το θρύψεις. Είναι τέλειο, άξιζε. Και ο παππούς μου το πάει Βόλο, πάντα μου τα φέρνει και είχε το άνοιγμα λαμπούμπου. Και τώρα μπορείς να το κλείσεις έτσι και να το ανοίξεις. Μπορείς να βάλεις μέσα και το κολότσιο σου, πλάκα. Εγώ μπορεί να βάζα κάτι, αλλά ακόμα δεν ξέρω. Να μην έξω. Επίσης έχετε ακούσει το τραγούδι του Γιαννακόπουλου, το Μωρί. Το Μωρί. Και εσύ που μιλάς, κάθεσαι και με κοιτάς, θα μου πει από την δρόμο Μωρί, κάνε πιο πέρα Μωρί, σου είπε Μωρί, κάνε πιο εκεί. Μαθαίνει να μην ακούει, έτοιμη. Έτοιμη να φτάσει στην κορυφή. Και τώρα πάμε να φέρουμε τα πηδάκια μου. Τα μπασκουίσεις. Πάω να πάρω το 1 και μετά θα πάρω το 2 και μετά το 3 και μετά το 4 και μετά το 5. Queen! Ποια Μαρία? Έχω κάνει χώρο. Το 1 φέρε μου και μετά θα έρθω να πάρω τα άλλα. Απλά να τα σκουπίζουμε σιγά σιγά. Μήπως κατεβούμε. Βασικά μπορεί να μην κατεβούμε, αλλά δεν ξέρω. Σου πια είσαι εσύ που μιλάς, κάθεσαι και με κοιτάς, θα με κοπεί από τη φωνή μωρή. Κάνε πιο πέρα μωρή. Κόβουμε χαρτάκι. Εγώ. Βάζουμε το τάμπα. Εδώ. Το πατάω πολλές φορές. Έτσι. Μπας και στεγνώσει τίποτα. Θα στεγνώσει. Πρώτη τελευταία μέρα στο σχολείο το κάναμε αυτό. Πλέναμε όλα με το squishies και τα στεγνώναμε με χαρτιά που μας έδωσε
που μας έδωσε ο Κύριος. Και τώρα κολλάει απίστευτα. Μου έφερε και τα άλλη η αδερφή μου. Πια εσύ που μιλάς, καθίσαι και μην κοιτάς. Θα μου κοπεί από την πράγμα μωρή, κάνε πιο πέρα μωρή, σου πω μωρή, κάνε και εκεί. Με θέλω να μην έχω πάστε κουλή, Oh my gosh! Και αυτό κολλάει. Επόμενο. Αυτό δεν ξέρω γιατί μου φαίνεται λίγο παράξενο από πίσω. Έχει... Και τώρα πάμε για το μίνι, που σε λίγη ώρα θα έχει παρέα και θα πάμε κι άλλα τέτοια. Και θα τα κλείνουμε και θα τα βάλουμε μαζί με αυτά μέσα. Αλλά επειδή φοβάμαι ότι θα μου κάνουν σημάδι, μπορώ να το βάλω στο χαρτί. Μισό λεπτάκι να δω. Είναι στην κορυφή, άρα να φτάσουμε στην κορυφή. Σου πιέσεις εσύ που μιλάς, κάτσε εκεί και θα μου πει τι πράγμα μου αρέσει. Ή όχι, βασικά μου αρέσει. Και δείτε, τα έβαλα. Ανοίγουμε, μισό να γυρίσω κάμερα. Άιντε. Και τα βλέπουμε. Ωραία, θα πάρω αυτό. Oh my gosh, κόλλησα στο... Oh my gosh. Και δεν το θέλω τώρα και το βάζουμε στη θέση του. Πήγαινε βρες κι άλλα. Πρέπει πρώτα να κάνω τον μπαλκόνι. Οκ. Εγώ θα κατέβω τώρα. Μην ακούτε, είναι το πλυντήριο. Πάω να πλυθώ τώρα. Κλείνω. Α, ναι, ξέχασα. Επειδή η βρύση τρέχει, φτάζει, θα πλυθώ στην μπανιέρα. Πολύ ωραία. Οδοντόκρεμα, οδοντόπαστα. Εγώ κατά τώρα θα στηρίξω, ρε guys. Θα το στηρίζεστε, ή άμα μου πέσατε την πάτησα, πολύ άσχημα. Είναι μουσκεμα, δεν είναι μουσκεμα. Αποκλείεται να πέσετε. Να μην πιτσιληθείτε. Και μετά θα ρυπάρω. Θα σας πάω εδώ πέρα. Νομίζω θα πιτσιληθείτε.
Α, ναι. Οκ, τότε δεν θα κατεβούμε. Εγώ απλά πλήθηκα. Μαμά, πλήθηκα πάει στην μπανιέρα. Αν και δεν έσταζε νερά. Πού είδα εγώ. Α, δεν πειράζει. Τουλάχιστον τα βούτσισα κάπου. My sister is dead. Έλα. Το ξέρω ότι δεν θα κατέβω. Τι. Με τα λεφτά που μας έδωσε ο παππούς. Δεν θα τα χαλάσεις, θα τα κρατήσεις. Θέλουμε να πάρουμε σκουίσι. Να το κάνεις τι το σκουίσι. Έχω αδειάσει το πρώτο θρανείο. Ο μπαμπάς όμως θα πάρει άδεια σε λίγες μέρες και θα θες τζάμπο. Εμείς λεφτά για τζάμπο δεν θα έχουμε, γιατί έχουμε πληρώσει τα γυαλιά σου. Όχι. Μας έδωσε 25-25 και τα λεφτά που έχω. Και κράτησε τα για τα τζάμπο. Γιατί δεν θα τα δώσεις στο ενέδρο, μάγκες είναι. Θέλουμε να πάρουμε σκουίσι. Θέλω δουλειά. Σκουίσι. Να δες. Και τι είναι αυτές οι μαλακίτσες. Μόνο βρωμιές μαζεύουνε. Δημήτρα, τελείωνε και έλα μάση και τα παπούτσια τώρα από το δωμάτιο. Δεν μπορούμε να πάμε να πάρουμε από ένα. Δεν πάω μέχρι και τώρα, έχεις τη ζέστη και από την τέξη στο σπίτι είναι μπουρδέλο. Από όποια το πιάσω. Οκ, γεια.